Θα ήθελα να μου δώσετε μια αίσθηση για το συνέδριο. Θεωρείτε ότι θα πρέπει να γίνει θεσμός? Θα σας πω, μόνο και μόνο από τον αριθμό των συμμετεχόντων, την θεματολογία, τους ομιλητές, είναι κάτι εντυπωσιακό. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί από την σημερινή ημέρα. Είναι κάτι που φαίνεται ότι ο χώρος το είχε ανάγκη και είναι σίγουρα κάτι που θα το ξαναδούμε. Φαίνεται ότι επίσης οι θεματολογίες έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αναπτύσσονται διαφορετικές απόψεις για το πώς μπορεί να γίνει πιο βιώσιμο το σύστημα υγείας, πώς μπορούμε να προσφέρουμε αξία στον ασθενή, πώς τα big data μπορούν να επηρεάσουν τις λειτουργίες και των αρχών και των εταιριών, πώς επίσης οι συνεργασίες ανάμεσα σε αρχές, βιομηχανία, γιατρούς, για να μπορούμε να έχουμε ένα κοινό αποτέλεσμα. Φαίνεται ότι μπορεί να παραχθεί σημαντική αξία και να φανεί και στον πολίτη και σίγουρα είναι ένα πεδίο που εκφράζονται διαφορετικές απόψεις και φαίνεται να γίνεται μια παραγωγική πρόσμιξη αυτών και μπορούν να έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα.